Γιατί σηκωθήκατε, θα ανοίξει η πληγή σας. Είναι χειρότερο να μένω ακίνητος. Σας έφερα κάτι να φάτε. Χρειάζεται να δυναμώσετε. Καθίστε. Πονάτε? Καθόλου. Το λέτε από ευγένεια? Από ευγένεια? Επειδή έκανα εγώ την επέμβαση. Όταν πονάει κανείς, σπάνια κρατά τους τοίχους. Μην κουράζεστε, θα σας βοηθήσω εγώ. Θα πρέπει να θεωρείτε τον εαυτό σας πολύ τυχερό που γλιτώσατε. Ενώ οι άλλοι... Με συγχωρείτε. Δεν ήθελα να σας πικράνω. Ήταν σπουδαία, παιδιά. Ο Γιώργος έγραφε ποίηματα. Αγαπούσε ένα κορίτσι που το λέγανε Μιλία. Ο Σταύρος ήταν γκρινιάρης. Άκακος όμως, σαν μικρό παιδί. Κανείς δεν ήταν πάνω από 25 χρόνια. Είναι φοβερό να προφταίνει έτσι νωρίς ο θάνατος. Το ξέρουμε κάθε φορά τους. Μερικοί από εμάς δεν θα ξαναγυρίσουν. Αλήθεια, Νίκ, ποια ήταν η αποστολή σας αυτή τη φορά? Λυπάμαι, Έλεν, αλλά δεν μπορώ να το πω. Αυτό είναι ένα μυστικό που δεν με ανήκει. Με συγχωρείτε. Ωραία μέρα σήμερα. Γιατί γελάτε? Μα αλήθεια είναι τότε που λένε ότι όταν έχει ζήσει στο Λονδίνο, το προσπιλάστερο του θέμα συζητήσεως είναι ο καιρός. Αν είχατε ζήσει κι εσείς στο Λονδίνο, θα το βρίσκατε πολύ φυσικό. Ίσως. Πάντως, θα είναι ένα υπέροχο θέαμα. Να βλέπεις μια μεγάλη πόλη λουσμένη μες στα φώτα και στην ομίχλη. Όπως το πάεις. Μια μέρα περνούσαμε μια ερημική από Βάτρα Λουτάμεση. Είχε πυκνή ομίχλη. Η Τζούλη με κρατούσε από το χέρι. Μια συμφοιτητριά μου. Ήταν κι αυτής ο πατέρας της Έλληνας. Βαδίζεις απρόσεχτα, μου λέει. Να ακολουθείς εμένα. Όπου είμαστε και οι δυο στον ποταμό. Ήταν περίφημο κορίτσι. Σας γράφει καμιά φορά? Όχι. Σκοτώθηκε σε ένα βομβαρδισμό. Είναι καιρός που εγκατασταθήκατε στην Ελλάδα? Όχι. 2 χρόνια. Είχαμε έρθει για διακοπές, να επισκεφτούμε τους δικούς μου. Ήταν ωραία εποχή. Ήμασταν τόσο ευτυχισμένοι τότε. Όμως μετά μας πρόλαβε ο πόλεμος. Και από τότε ο άντρας μου... Έγινε φίλος των Γερμανών. Εγώ φταίω. Δεν έπρεπε να έρθουμε εδώ ποτέ. Υπερασπίζεται αυτόν ή μια ωραία ανάμνηση? Σε διαφορετικές περιστάσεις θα έλεγα πως είστε αδιάκριτος. Συγγνώμη. Ας τα αφήσουμε αυτά. Ξεκουραστείτε τώρα. Έλεν. Δεν ήθελα να σε πικράνω. Λυπάμαι πολύ. Γεια σου. Παράτα με. Αυτό σκέφτομαι να κάνω αμέσως. Γνωριζόμαστε. Σοβαρή παράληψη. Με λένε Άλκη. Σκασίλα μας. Χαίρομαι πολύ. Πρώτη φορά ακούω τόσο χαριτωμένο γυναικείο όνομα. Σκασίλα μας. Σπανιόλα είστε? Πολύ τρυφερό όνομα. Το λες και γεμίζει το στόμα σου. Όλο το μεγαλείο σε αυτό το όνομα βρίσκεται στο ΣΚΑ. Ίσως είναι το πιο νόστιμο όνομα του κόσμου. Τρελός είσαι. Ναι. Τρελός και παλαβός για σένα. 2 μέρες τώρα σε παρακολουθώ. Πρώτη φορά σε βλέπω. Σε παρακολουθούσα κρυφά. Όπως κρυφά και μυστικά από όλο τον κόσμο κρατούσα την αγάπη μου για σένα. Δεν ξέρει κανείς ότι σ' αγαπώ. Ούτε τα ρούχα που φορώ, ούτε το σώμα μου. Μόνο το αίμα μου το ξέρει. Που ανεβαίνει στα μιλίγια μου και τα κάνει να κουδουνίζουν σαν τον καμπαναριό της Μητρόπολης. Σ' αγαπώ, Σκασίλα μας. Μαριάντζελα με λένε. Τι σημασία έχει το όνομα Μαριάντζελα όταν η καρδιά θέλει να μιλήσει τη δική της γλώσσα. Τη γλώσσα του έρωτα και των αναστεναγμών.
Μαριάντσελα, πάμε. Πού? Να κάνουμε μπάνιο. Περιμένω τους φίλους μου. Άσε μισή. Ποιοι είναι οι φίλοι σου? Εκείνοι εκεί. Μη με αναγκάσεις να ζητήσω τη βοήθειά τους. Τούτη εδώ είναι οι φίλοι σου? Ναι, τους ξέρεις. Την κοπέλα όχι, αλλά ο Νίκος είναι ο καλύτερος μου φίλος. Θεέ μου, βουνό με βουνό δεν σμίγει σε αυτόν τον κόσμο. Ξέρεις τον Νίκο. Πάμε και θα δεις. Σταμάτα να κρατάς αυτή τη βαλίτσα, πέταξέ τη. Σε παρακαλώ, η βαλίτσα θα πάει στη θάλασσα. Χρειάζεται να κάνει μερικά μπάνια. Γιατί είναι συνταγή του εργοστασίου που τις βγάζει? Ναι. Κύριε των δυνάμεων, τα δολάρια! Θα γεμίσει νερά τη βαλίτσα! Νίκο! Τι κάνεις ρε παλιόφιλε! Νίκο, φίλος σου Άλκης. Ο ποιος? Τι γίνεσαι ρε θηρίο! Πω! Χρόνια και ζαμάνια έχουμε να συναντηθούμε! Μόλις μου είπαν ότι είσαι εδώ, τρέξα αμέσως να σε δω. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο συγκινήθηκα. Ξέρετε, έχουμε κάνει γλέντια εμείς από μικρή. Λοιπόν, πες μου τα νέα σου μορφόπεδο. Μα καλά. Τι καλά, κάτσε, τι καλά, όχι καλά. Τι καλά, έχεις να με δεις τόσο καιρό. Θα έχεις να μου πεις του κόσμου τα νέα. Έλα να σου πω εδώ μια στιγμή. Να τον, ακόμα δεν με είδε, μ' άρχισε τα μυστικά του. Όλα τα μυστικά του σε μένα τα έλεγε. Έλα. Δεν μου λες φίλε. Τι ρόλο παίζεις και λες του κόσμου τα ψέματα? Χαμογέλα, όμορφο παιδό. Και κοίταξε να με βοηθήσεις. Γιατί έτσι και δεν με βοηθήσεις, δεν το έχω σε τίποτα να ξεσκεπάσω όλο τον ταλαβέρι σου με την Αμερικάνα. Και τι ξέρεις εσύ τι κάνω εγώ με την Αμερικάνα? Και ξέρω και είδα. Πόρκα μιζέρια. Με συγχωρείτε. Όχι, δεν θα συγχωρώ, δεν συγχωρώ κανένα. Μήπως είστε ο κύριος Ετελείωτος? Άσε με ρε παιδάκι μου και έχω δουλειά, δεν βλέπεις μου κόβεις τη θέα. Πέστε μου, είστε! Όχι! Δηλαδή με εκβιάζεις? Τι σε σε εκβιάζω. Δηλαδή ναι. Γιατί είμαι ερωτευμένος άνθρωπος. Θα αφήσεις αβοήθητο έναν ερωτευμένο άνθρωπο? Αγαπώ τη Μαριάντσελα. Μόλις την είδα μου ήρθε κατακούτελα. Να εδώ, στο σταυρό. Λοιπόν, τι θα κάνεις? Ξέρεις φίλε, δεν μου αρέσει καθόλου να με εκβιάζουν. Ο έρωτας είναι τυφλός, δεν ξέρει τι κάνει. Συγχώρεσέ με. Αλλά μην ξεχνάς, είμαι φίλος σου από παλιά. Εντάξει? Εντάξει. Μόνικα, να σου συστήσω τον πιο καλό μου φίλο, ο Άλκης. Χαίρομαι πολύ. Μαριάντσελα, μπορεί να μείνει ο φίλος μου στην παρέα μας? Η θάλασσα μας χωράει όλους. Δεν ξέρω τι κάνει η θάλασσα. Η καρδιά σου με χωράει? Δεν ξέρω. Για κοίταξε σε παρακαλώ. Μήπως μπορεί να βρεθεί κάπου καμιά γωνίτσα και για μένα? Πάμε έξω. Πάμε έξω. Πάμε έξω όπου θες πάμε Μαριάντσελα, εσύ ό,τι κάτσε. Τι είναι η αγάπη, ποιος τάχα θα μας πει? Με συγχωρείτε, ασφαλώς δεν με θυμόσαστε. Πέρασαν από τότε πολλά χρόνια. Δεν σας θυμάμαι, ποιος είστε? Ο Άλκης. Ο Άλκης της Μέρης. Ναι, τις μέρες. Πού είναι? Δεν ξέρω. Δεν είναι δυνατόν. Πρέπει να ξέρετε. Μιλήστε μου για αυτήν. Εις τόσα χρόνια τώρα τη θυμηθήκατε. Εκείνο που ξέρω είναι πως όλο αυτό το διάστημα βασανίστηκε όσο καμιά άλλη γυναίκα στον κόσμο. Στερήθηκε και αυτό το ψωμί. Ξέροντας μαζί με τη δυστυχία της και αυτό το παιδί που εσείς δεν αναγνωρίζετε γιατί. Το αναγνωρίζω. Είναι παιδί μου. Τώρα πού μπορώ να τη βρω? Μετάνιωσα σκληρά για αυτό που έκανα. Μετάνια δεν φέρνει στη ζωή καινούρια ευτυχία. Τότε τη διώξατε. Και ενώ εκείνη έσαρνε τον πόνο της, εσείς παντρευτήκατε μια άλλη. Ναι, παντρεύτηκα. Αλλά δεν πέρασε καιρός όταν ένα βράδυ την έπιασα στην αγκαλιά ενός άλλου. Για μένα πέθανε. Δεν υπάρχει πια. Έφυγα αφήνοντας την αζήμευτης. Θέλω να με πιστέψετε πως η Μέρη δεν έχει φύγει ποτέ από τη σκέψη μου. Δεν έπρεπε να την αφήσω. Είμαι δυστυχισμένος από που έχασα τη Μέρη. Η δυστυχία μου μεγάλωνε όταν σκεφτόμουν πως πίσω μου άφηνα ένα παιδί. Ας την ξανάβλεπα. Εσείς θα ξέρετε που μπορεί να τους βρω. Ένα ουίσκι. Στέλλα, ένα ουίσκι στον κύριο. Άντε κουνήσου γρήγορα. Με συγχωρείτε.
Μήπως εδώ στο κατάστημά σας εργαζόταν ή εργάζεται κάποια Μέρη Σαρή? Πρώτη φορά ακούω αυτό το όνομα. Εδώ έρχονται τόσες και τόσες. Πες μου το όνομά σου. Και όταν φανεί, της το λέω. Άλκης. Σκέτο Άλκης. Μάλιστα. Καλά. Σάβα, έλα. Σε περιμένει ο άνθρωπος. Πάμε. Θέλεις να κάνουμε παρέα? Γεια σου, Τζούλια. Γεια σου. Γεια σένα, Τζιν. Πολύ νωρίς άρχισες. Πώς θα πάνε οι στενοχώριες κάτω? Πάλι στενοχώριες έχεις. Πώς να μην έχω, βρετούλα. Αναποδιά στην αναποδιά. Απραξία φάνταστη. Να, έναν έφερα βόλτα από κοντά και εκείνος ούτε σημασία μου δώσε. Αυτά είναι συνηθισμένα.